χρόνια μου πολλά! Εννοείστε ότι εδώ έχουν περπατήσει δεινόσαυροι. Ω, προβατάκι, παιδάκι! Καλώς ήρθατε στο τριήμερο των γενεθλίων μου. Πάμε στο Isle of Skye αυτή τη φορά. Πάλι νοικιασμένο αυτοκινητάκι. Τελευταία 3 χρόνια στα γενέθλιά μου αποφασίζω να λείπω από το σπίτι μου, όποιο και να είναι αυτό. Και θέλω να είμαι κάπου στο εξωτερικό. Θέλω να περνάω τα γενέθλιά μου στο εξωτερικό. Οπότε πέρσι είχαμε πάει Καπαδοκία, πρόπερσι ήμουν στην Ιταλία. Φέτος, επειδή ήταν η πρώτη χρονιά που μένω πλέον μόνιμα στο Εδιμβούργο και πρακτικά είμαι κάπου αλλού, πάμε μέχρι το Skye. Θα κάνουμε μια τέτοια εκδρομή εδώ τοπικά. Και από του χρόνου ξεκινάμε πάλι για να μην ξεχνιόμαστε. Εγώ δεν ξέρω που πάμε τώρα ακριβώς. Σαν περιοχή ξέρω, αλλά δεν ξέρω που θα μείνουμε, δεν ξέρω κάτι τέτοιο. Θα το δούμε μαζί. Μην με βλέπετε τόσο χαλαρή, δεν είμαι που μεγαλώνω άλλον ένα χρόνο, αλλά χαμογελάω για να δω ότι δεν έχω πάθει κεφαλικό. Καθιερωμένη στάση στα Highlands είναι να σταματάμε στο Fort William και να πηγαίνουμε μέσα στα Morrisons, που είναι σούπερ μάρκετ, να παίρνουμε διάφορα πράγματα που θα χρειαστούμε για να συνεχίσουμε. Και τουαλέτα φυσικά, οπότε αν έρχεστε προς τα δω να ξέρετε, είναι μια στάνταρ στάση που μπορείτε να κάνετε για ανεφοδιασμό. Θα πάρουμε αυτό εδώ το πλατό κρεάτων που έχει μόνο 9,97 και έχει χοιρινό, μοσχάρι, μπιφτέκι και λουκάνικο. Και είναι λογικά για να φάει μια παρέα. Ψωνίσαμε, φάγαμε και κάτι. Μας κασκάσαμε. Αλλά τώρα είμαστε έτοιμοι να συνεχίσουμε άλλες 2,5 ώρες δρόμο. Δεν είμαστε? Ναι, είμαστε. Μια χαρά είναι ο καιρός. Βρέχει και έχει ήλιο. Μια χαρά, τέλειωσε. Έχει ήλιο σε αυτήν εδώ την τρύπα που είμαστε από κάτω. Δεν πειράζει, δεν μας νοιάζει ο καιρός. Και με βροχή ωραία είναι. Φτάσαμε Portree, που είναι η πρωτεύουσα του Isle of Skye. Προφανώς και βρέχει, ο καιρός ήταν χειρότερος από ό,τι ξεκινήσαμε, αλλά δεν κάνει κρύο. Και πάμε να σας δείξω λίγο μια θέα πριν πάμε στο δωμάτιο, γιατί δεν μπορούσα να αντισταθώ και σταμάτησα. Είναι τέλεια. Άντε καλέ. Ακόμα μέσα είναι η πριγκίψα. Πού είμαστε? Ναύπλιο. Νιώθω ότι έχω να περπατήσω από χθες. Όχι, τώρα έχουμε κάνει σε ώρες Αθήνα-Θεσσαλονίκη. Φτάσαμε Θεσσαλονίκη. Ναι. Τι λες ρε παιδί μου? Δεν μου φάνηκε. Νεράκι πέρασε η ώρα. Αν δηλαδή δεν μείνεις το βράδυ εδώ, δεν είναι να το κάνεις εφημερών για κανένα λόγο. Πάμε απέναντι. Πάμε. Κοιτάξτε! Δεν είναι τέλειο. Φτάσαμε! Και έχει πρόβατα εδώ! Έτσι θα βρούμε τώρα πιο από όλα αυτά τα σπιτάκια είναι. Δεξιά. Τις καμπίνες αυτές εδώ πέρα θα μείνουμε. Ναι. Α, τέλειο! Λοιπόν. Ρε, ακούγονται πρόβατα, θα τρελαθώ. Ναι, το άκουσα. Το είπε ότι έχω γενέθλια. Τι γλυκούλιδες. Τι είναι? Αυτές είναι μέσα. Hi. No worries. Είναι μέσα, καθαρίζει. Είχαμε πιο νωρίς, κάτσε λίγο. Ξέρω, τι ώρα είπατε? 4. Λοιπόν, τώρα θα κάνουμε room tour ή cabin tour. Αυτό είναι. Το είδατε? Καλά, εντάξει. Καναπεδάκι, βαγγελάκης, κρεβατάκι, κουζίνα. Μια χαρά κουζίνα αυτή. Τέλεια. Μανταλένα. Α, έχει κουκέτες. Ναι, απλά το έχω πει από τις στρώσεις. Παιδιά, είναι μια χαρά. Τέλειο. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Τα συγκεκριμένα και τα 5 που έχουμε είναι φτιαγμένο να υποστηρίζουν σίγουρα οικογένεια με 2 παιδιά. Ή 4 άτομα που έρχονται, ξέρω εγώ, 4 άτομα. Και τώρα πως κλείνει. Σε τρελανά. Σε τρελανά. Πες. Είναι αλήθεια. Κοιμηθήκαμε λιγάκι. Αρκετά. Αρκετά και ξυπνήσαμε τώρα. Τι ώρα είναι? Μια παρά. 8:30. Α, είδες. Και έξω είναι έτσι. Δεν είχε αλλάξει καθόλου την ώρα που ήρθαμε δηλαδή. Και τώρα θα πάμε μια βόλτα. Να βάλουμε και βενζίνη. Μάλλον δεν δουλεύει. Hello. Have you got enough left? Yes. Yeah. I think we have one more, right? There's one more. You Yeah. head in this direction. Yeah. Thank you very much. That's better. Thank you. Πόσο καλοί άνθρωποι, Χριστέ μου.
Είναι τόσο καλή. Ήρθαν να μας ρωτήσουν αν είναι όλα καλά, αν θέλουμε βοήθεια. Τι καλή. Πάμε στο άλλο. Έχουμε έρθει σε μια παραλία που λέγεται An-Koran. Στο συγκεκριμένο σημείο, εδώ στο Sky, έχουν βρει αποτυπώματα από δεινοσαύρους. Είναι από τα μέρη στον κόσμο που έχουν βρει από τα περισσότερα. Ήταν πολυσύχναστο δεινοσαυρικό σημείο. Ήταν κέντρο διερχομένων από δεινοσαύρους. Μέχρι και δεινοσαύρους θα σας δείξω. Αποτυπώματα, αλλά οκ. Έτσι ότι είναι πάρα πολύ ωραία εδώ. Θα ψάξουμε να βρούμε και αποτυπώματα από δεινοσαύρους. Α, μήπως είναι αυτό? Αυτό είναι. Το βρήκα! Κοίτα. Περίμενε. Τέλειο! Αυτό είναι. Εννοείστε ότι εδώ έχουν περπατήσει οι δεινόσαυροι. Το διανοείστε. 166 εκατομμύρια χρόνια πριν. Το διανοείστε λιγάκι αυτό. Τρελό. Κοίτα εδώ. Είναι ωραίο στα γενέθλιά σου να κάνεις διαφορετικά πράγματα. Εγώ, ας πούμε, είδα ένα αποτύπωμα δεινοσαύρου. Ναι, αλλά είναι ωραίο. Δεν είναι τέλειο. Απλά θα λες ότι ο άντρας σου σκέφτεται πάρα πολύ ασυνήθιστα πράγματα να σου κάνει δώρο. Ναι, όντως. Είναι λίγο ασυνήθιστο αγόρι. Αλλά γι' αυτό τον αγαπάω. Είναι τέλεια. Κοιτάξτε που είμαι. Πόσο ωραία είναι. Και βρέχει και δεν με νοιάζει. Λοιπόν, για όποιον έρθει εδώ και θέλει να βρει το αποτύπωμα, με το που κατεβείτε στην παραλία, απέναντι, έχει εκεί μία ταμπέλα. Τη βλέπετε την ταμπέλα? Είναι στην ευθεία της ταμπέλας ακριβώς. Είναι στην ευθεία τσακ. Εδώ. Μεγαλόσαυρος. Μεγαλόσαυρος. 3 μέτρα ύψος, περίπου πάνω από 9 μέτρα μήκος. Head to tail. Αυτό είδαμε, ρε. Ναι. Τέλειο! Να σε μόνη παιχτούρα. Το επόμενο είναι τροχόσπιτο, να ξέρεις. Εγώ σου είπα και πριν το είπα. Θέλω πάρα πολύ. Να είχαμε το σπιτίλα μας. Πάρα πολύ, να κάνουμε ένα 15ημερο road trip. Τι ώρα είναι? Είναι 11. Είναι 11 η ώρα. Αλλά δείτε πόσο ωραία είναι, ρε παιδιά. Καλημέρα. Είναι πολύ ωραία. Είναι 8 η ώρα. Ετοιμαζόμαστε να φύγουμε. Καλημέρα. Σήμερα έχει πιθανότατα και από ό,τι φαίνεται αρκετό περπάτημα ημέρα. Πάμε Manostore τώρα. Old Manostore. Πάμε! Σαν λίγο ήρθαμε στο πάρκινγκ να αφήσουμε το αμάξι για το Manostore. Το πάρκινγκ έχει οι 6 ώρες 6 λίρες. Οπότε είναι μια χαρά. Και εμείς τώρα θα πάμε. Γελάω. Εκεί πάνω. Εκεί. Γελάω και πάλι. Άντε να δούμε. Το Sky αγαπάει τους ταραλέους. Ναι. Οκ. Εν τω μεταξύ πάλι θα μπορέσουμε να πετάξουμε drone. Γιατί έχει πουλιά. Καλά, μην βιάζεσαι. Εμείς είμαι σκύρι με τα τζινάκια μας. Εδώ είναι όλοι εξοπλισμένοι. Δεν είναι δύσκολο μονοπατάκι, εύκολο. Είναι στραμμένο, ρε. Πρέπει να πάμε εκεί πάνω. Φτάσαμε! Χαρούμενα 33! Έχει βραχή. Πόσο ωραία είναι. Λοιπόν, δείτε λίγο τη θέα.
Δεύτερη στάση, ήρθαμε στο Κίλτρο. Το πάρκινγκ είναι 3 λίρες οι 2 ώρες. Και είναι το πολύ 10 λεπτά. Ναι, είναι τίποτα, απλά ένα viewpoint. Αλλά θα δούμε τι θα δούμε καταράχτη. Θα δούμε, είναι η λίμνη εδώ από πίσω που χύνεται στον ωκεανό. Στον ωκεανό, γιατί αυτός εδώ είναι ο ωκεανός. Πόσο ωραία είναι. Εδώ οι δρόμοι στο Isle of Skye, η κεντρική είναι μια χαρά. Σε κάποια σημεία και η κεντρική αλλά και κάποιοι άλλοι δρόμοι που έχει που είναι πιο στενοί, είναι ουσιαστικά μονής. Καλή ώρα. Καλή ώρα είναι τώρα. Πάντα κάθε 40-50 μέτρα έχουν ένα σημείο το οποίο αφήνει κενό για να μπορέσει να δώσει προτεραιότητα και να χωρέσουν 2 αμάξια. Το οποίο το έχει παντού, οπότε δεν έχεις πρόβλημα το να βρεθείς με ένα αμάξι, ξέρεις, μούρι με μούρι και να μην χωράτε και να μην περνάει. Το Skye έχει 3 πόδια, σαν το αποτύπωμα του δεινοσαύρου που βρήκαμε. Ναι. Εδώ πέρα είναι το πενίνσουλα που λέγεται Trotternes. Εμείς είμαστε ανατολικά λοιπόν και τώρα πηγαίνουμε δυτικά. Είναι από εκεί πέρα που είναι η πόλη της Uig, το οποίο είναι και ένα από τα λιμανάκια που φεύγουν πλοία για να πάνε απέναντι, ακόμα πιο μακριά από το νησί του Skye, στις Ευρύδες που είναι άλλα νησάκια. Και θα πάμε να δούμε κατά πόσο μπορούμε να περπατήσουμε λίγο σε αυτό εδώ το κομμάτι με τα βουνά το ωραίο που θα σας δείξουμε, το Kerang. Αυτά, εκεί. Kerang. Οπότε πάμε στο Kerang. Φτάσαμε λοιπόν και η επόμενη στάση μας ήταν το Kerang. Αφήσαμε το αμάξι στο πάρκινγκ, στο οποίο πληρώσαμε 3 λίρες για 3 ώρες. Φυσικά δεν κάτσαμε 3 ώρες γιατί φύσαγε πάρα πολύ, γι' αυτό κιόλας δεν με ακούτε να μιλάω στο βίντεο και με ακούτε να μιλάω εδώ αυτή τη στιγμή. Έχει ένα αρκετά ωραίο μονοπάτι αν θέλει κάποιος να κάνει hiking, αλλά και να μην θες μπορείς απλά να κάτσεις και να θαυμάσεις αυτή την υπέροχη θέα, όπως και κάναμε εξάλλου. Απολαύστε το! Το κλείσεις άλλο τραγούδα εγώ. Θέλω να σας πω κάποια πράγματα. Γενικά, όταν θα πηγαίνετε είτε για πεζοπορία είτε θα σταματάτε λιγάκι για να δείτε, να βγάλετε φωτογραφίες κτλ. Και θα πατάτε σε έδαφος που δεν είναι δρόμος, θα έχετε πάρα πολύ μεγάλη προσοχή. Γιατί είναι κάποια σημεία τα οποία μπορεί να έχουν από κάτω νερό και να μην φαίνονται. Γενικά εδώ έχει πολλά νερά, τα οποία μπορεί να τα πατήσετε, μπορεί να... από το να γίνετε χάλια μέχρι να χτυπήσετε τέλος πάντων. Κυρίως το να χτυπήσετε. Ναι. Το να γίνετε χάλια είναι πολύ μικρό πρόβλημα, αλλά το να χτυπήσετε είναι πολύ μεγάλη πιθανότητα, ακόμα και αν δεν φαίνεται. Και αναλόγως με το που θα είστε, αν δεν έχει και ανθρώπους γύρω σας, μπορεί να μην έχει και σήμα το κινητό σας. Ναι, θέλει προσοχή που πατάτε. Δεν είναι απαγορευτικό, αλλά θέλει προσοχή στο που όχι πατάτε. Όχι μόνο στο Skye, γενικά όταν δηλαδή γιατί όλοι όσοι έρχονται θέλουν να πάνε στα Highlands. Άμα δεν είστε πάρα πολύ του αθλήματος, γιατί κάποιος που ξέρει, θέλει προσοχή. Επίσης, όταν θα μπείτε στη διαδικασία να νοικιάσετε αμάξι, πάρτε ένα μικρό αμάξι για να είστε άνετοι. Εδώ πέρα βλέπω που κυκλοφορούν κάποιοι με κάτι τζιπ και κάτι τέρατα, χωρίς λόγο. Και κολλάμε και εμείς από πίσω τους, αλλά και αυτοί δυσκολεύουν τη ζωή τους. Οπότε δεν υπάρχει λόγος. Πάνε τα αμάξι, δεν έχει δύσκολους δρόμους για να χρειάζεται τζιπ. Αγροτικούς δρόμους. Είναι στρωμένοι. Οπότε ένα μικρό αμαξάκι να χωράει παντού και να είστε και άνετοι. Αυτόματο εννοείται. Επίσης τα αμάξια πηγαίνουν, δηλαδή άνοιξη καλοκαίρι, συνεχίζουμε πλέον σταματήσει. Άνοιξη καλοκαίρι που είναι ανοιχτοί δρόμοι μέσα, δηλαδή ανάμεσα στις κοιλάδες και αυτά. Γιατί όποιος έρθει λίγο πιο αργά το φθινόπωρο ή προς χειμώνα, εγώ προσωπικά σαν Αγγέλης που έχω κάνει πιο extreme εν πάση περιπτώσει εκδρομές εδώ πέρα στη Σκωτία, θα σας πρότεινα να μην μπείτε στη διαδικασία να
κάνετε κάποιο road trip εκείνους τους μήνες. Είναι ακόμα πιο λίγος ο κόσμος. Μπορεί να υπάρχουν εκατολιστήσεις, μπορεί να έχουν πέσει δέντρα, μπορεί να έχει πάγο, μπορεί να έχει χιόνια, μπορεί να έχει υπερβολικά πολύ αέρα. Ναι, εντωμεταξύ αυτό που θέλω να πω είναι ότι και τώρα φάγαμε πάρα πολύ αέρα. Και στα μονοπάτια είναι λίγο περίεργο, ρε παιδί μου. Όντως σε παίρνει ο αέρας, όσα κιλά και να έχεις, δεν παίζει κανένα ρόλο αυτό. Γιατί έχει πάρα πολλές ρηπές εκεί που δεν τις περιμένεις. Οπότε γενικά θα είστε λίγο προετοιμασμένοι, γιατί είμαστε και ψηλά και πάνω στα βουνά. Οπότε είναι και λογικό κάπως. Να είστε προετοιμασμένοι και για αέρα. Τις περιπτώσεις που δεν έχει αέρα, τους καλοκαιρινούς μήνες, θα είστε προετοιμασμένοι για τα midges, τα οποία είναι μικρά έτσι σαν κουνουπάκια που δαγκώνουν. Εμείς τώρα έχουμε πάρει κάποια μαζί να έχουμε σπρέι και έχουμε πάρει και για το πρόσωπο κάποια που είναι σαν δίχτυα. Οπότε αν δεν φυσάει, ας πούμε, τώρα θα μας είχαν φάει. Ω, προβατάκι, παιδάκι! Ναι, δεν έχει προβατάκια. Αυτά λοιπόν. Εμείς τώρα έχουμε κολλήσει λιγάκι εδώ. Μία στάση εδώ για να δείτε ελάφια. Φοβήθηκαν. Τα είδατε? Ό,τι είδατε τώρα. Δείτε πόσο αέρα έχει. Έλα. Αλλά πάμε στο φάρο. Άλλη μια στάση και αυτή τη φορά ήρθαμε στο East Point Lighthouse. Ήρθαμε λοιπόν να δούμε τον φάρο που βρίσκεται στο Isle of Skye. Πολύ γνωστό σημείο, είναι μια στάση που αξίζει σίγουρα να κάνετε. Βέβαια, εδώ φάγαμε και το πιο πολύ αέρα από όλα τα υπόλοιπα σημεία στα οποία σταματήσαμε. Η διαδρομή για να φτάσουμε μέχρι το φάρο ήταν αρκετά μεγάλη και ο αέρας δεν βοηθούσε καθόλου σε αυτό. Παρ' όλα αυτά δεν το μετάνιωσα στιγμή, ήταν τις καλύτερες εικόνες που έχω δει. Ο φάρος βρίσκεται στο πιο δυτικό σημείο του Isle of Skye, οπότε οι πιθανότητες να μην βρείτε αέρα είναι πάρα πολύ μικρές. Οι μόνες μεγάλες πιθανότητες όσο βρίσκεσαι στο Isle of Skye είναι να πετυχαίνεις παντού πρόβατα. Κυριολεκτικά υπάρχουν παντού. Σας αφήνω να το απολαύσετε. Δεν υπάρχει πιο ωραία θέα. Πρέπει να ανέβουμε όλο αυτό. Το κατέβα καλό ήταν. Το ανέβα πώς το κάνεις. Το ξέρεις ότι αν με άφηνες αυτή τη στιγμή θα κάναμε άλλα 2-3 έτσι γεμάτα καλά. Ένα 4-5 ακόμα. Πολύ έτσι σοβαρά τώρα και ειλικρινά θα σας πω ότι Ήτανε γαμάτο. ήτανε απίστευτο. Και φάγαμε τόσο αέρα. Αυτό εδώ, αυτό δεν ξέρω αν θα ξεμπλεχτεί ποτέ. Να σου πω κάτι, δείχνεις μόνο το δικό σου, δείξε και το δικό μου. Ναι, έχεις και εσύ πρόβλημα. Καημένο μου. Αλλά παιδιά, πάρα πολύ ωραία τοπία. Αν δηλαδή σου αρέσουν αυτά και είσαι και σε μια καλή φυσική κατάσταση. Ναι, άμα πονάνε τίποτα αγώνατα, μέσεις και όλα αυτά, μην κάνετε το αστείο. Γιατί θα σπονάνε μετά, οπότε μην σπονάνε διπλά. Θα σπονάνε με το καλημέρα γιατί είναι απότομη κατηφόρα εδώ πέρα. Ναι, και γενικά τα μονοπάτια είναι έτσι, αλλά είναι πάρα πολύ ωραία. Αν δεν φύσαγε και τόσο, θα ήταν ακόμα πιο ωραία. Σταματήσουμε λίγο εδώ στον δρόμο, γιατί βρήκαμε αυτό εδώ το ψυγείο, μπορείς να το πεις. Έχουμε τριτά να αφήσουμε στους ανθρώπους. Έχουμε τριτά, ναι. Το οποίο σου λέει ότι μπορείς να βρεις αυγά, κέικ και μαρμελάδες. Είναι ψυγείο. Το ανοίγεις εδώ. Κόλλησε στη μέση του πουθενά, τι κάνεις. Τέλειο! Φίλε!
έχει γλυκά. 3,5 λίρες στα key rings. Έχει κάτω να αφήσεις λεφτά και καλά εδώ. Πω, παιδιά, τέλειο. Chocolate fudge, carrot cake, lemon drizzle, shortbread. Και αυτά είναι ωραία. Αυτό είναι με summer fruits. 4 λίρες. Τέλειο. Πάω να φέρω λεφτά. Λοιπόν, Είναι θέλω. το honesty box. Τα πήραμε. Το λέγεται The Cake Fridge. Με το μπήκα μέσα ξεκίνησε να βρέχει. Είναι καλή αίμα. Είναι σαν παστέλι με σοκολάτα. Πάρα πολύ ωραίο. Carrot cake είναι για τους μερακλείδες. Όλο το frosting πάνω. Καλό. Είμαστε στη μέση του πουθενά. Ναι, όντως. Και η Έμα έχει φτιάξει πιο ζουμερό κέικ από ό,τι φτιάχνουν στη ζαχαροπλαστεία. Ήρθαμε σπίτι και προσπαθούμε να μαγειρέψουμε. Αλλά επειδή χθες χτύπησε ο συναγερμός που έχει εδώ πέρα από πάνω. Το φέρω αναμενόμενο εδώ πέρα. Ναι, γιατί είναι πολύ μικρό έτσι η καλύβα. Έχουμε ανοίξει ό,τι παράθυρα υπάρχουν για να μην έχει καπνό μέσα στο σπίτι, για να μην χτυπήσει ο συναγερμός. Εν τω μεταξύ φυσάει τόσο πολύ που δεν μπορώ να ανοίξω την πόρτα. Δεν κατάλαβα. Τι? Φεύγει το αλάτι, λέει. Μιλάμε τώρα για πολύ αέρα, δεν καταλαβαίνεις. Εμείς πιστεύαμε ότι θα ανάψουμε και φωτιά έξω να ψήσουμε. Να σου πω κάτι, δεν έλεγε τόσο αέρα, τελευταία στιγμή άλλαξε. Εγώ θα περιμένω να μαγειρέψει ο Βαγγέλης να πάμε. Εντάξει, μην είναι κάτι και αυτό. Το τραπέζι πάντως είναι Αποστολή εκτελέστη. έτοιμο. Τα καταφέραμε. Και επιτέλους το φάμε. Καλά έτσι. Τα λένε αγάπη μου. Ωραία είναι. Γεια μας, Γιώργο. Στη γεια μας. Να σου πω χρόνια σου πολλά σε 2. Ω! Να με Στην χαίρεσαι. Ελλάδα σε 2 λεπτά είναι χρόνια σου πολλά. Να με χαίρεσαι τότε. Κοριτσάρα μου. Αγάπη μου. Σήμερα έχω γενέθλια. Γίνομαι 33. Κι εγώ είμαι ακόμα 32. Πιπίνι. Ναι, και είναι τελευταία μας μέρα και θα φύγουμε τώρα. Και μαζέψαμε εδώ πέρα, τα κάναμε όλα έτοιμα και φεύγουμε. Έχουμε κι άλλα να δούμε. Προφανώς. Ο καιρός είναι όπως χθες, χάλια, αλλά δεν πειράζει. Πάμε να δούμε τι άλλο θα δούμε. Πάμε να δούμε. Μόλις παρκάραμε. Είμαστε στα ferry pools. Ferry pools και Από πάνω έχουμε τα πανέμορφα μαύρα κιλή. μαύρα κιλή. Τα βλέπουμε μαύρα αυτή. Ναι, έχει λίγο βέβαια σύννεφα χαμηλά, οπότε δεν τα βλέπουμε 100%, αλλά είναι πάρα πολύ ωραία. Το πάρκινγκ κοστίζει 8 λίρες, αλλά είναι για όλη μέρα. Αν δηλαδή κάποιος θέλει να ανέβει προς τα πάνω. Εμείς. Θα βουνά μου το κάνει αυτό. Ναι, εντάξει, αυτό λίγο να περπατήσει γύρω-γύρω. Εμείς δεν πάμε πολύ πάνω, πάμε να δούμε τα ferry pools. Γιατί εγώ από χθες δεν μπορώ να περπατήσω. Κάποια θέλει. Ναι. Πώς ξεκινάνε τα παραμύθια τους. Θα έλεγα Σκοτσέζοι, αλλά εννοώ τώρα ο κόσμος που ζούσε εν πάση περιπτώσει στα Highlands και τα νησιά και όλα αυτά. Since we've last met, I have seen the world of fairies. Yes.
Έχουμε έτσι ένα ποταμάκι, στο οποίο υπάρχει ένας μύθος που λέει ότι αν βουτήξεις το κεφάλι σου, το πρόσωπό σου μέσα για 7 δευτερόλεπτα, θα έχεις αιώνια ομορφιά. Πρέπει να στεγνώσει το νερό μόνο του. Πρέπει να στεγνώσει πάνω στο πρόσωπο. Μαντέψτε λοιπόν σήμερα που γίνομαι 33, τι θα κάνω. Δεν το πιστεύω αυτό το πράγμα. Κάνει κρύο. Φίλε, κάνεις μπάνιο. Θα σκύψω εκεί κάτω. Θες το κάνω εγώ πρώτος, θα σου πω εντυπώσεις. Εδώ. Εδώ θα γίνουν όλα. Το νιώθεις αγάπη μου. Κρυώνω! Για τα νιώτα ρε γαμότο! Κάνει κρύο εδώ μεταξύ, να ξέρετε. Κράτσε. Πιστεύω να πεταχτεί τίποτα να δαγκώσει. Μπορεί και ναι, μπορεί και όχι, who knows. Θεέ μου! Χριστέ μου, τι κάνω! Βοήθεια! Χρόνια σου πολλά, αγάπη μου. Ευχαριστώ! Δεν φτάνω! Δεν φτάνω ρε! Εγώ εσύ παρασχεδόν. Φτάνω. Δεν μπορώ! 7 δευτερόλεπτα. Χρόνια μου πολλά! Δεν το πιστεύω! Χριστέ μου! Και αυτό πρέπει τώρα να στεγνώσει πάνω μου! Ναι, πρέπει να στεγνώσει πάνω. Γιατί να πίσω μέσα. Κάτσε να σηκωθώ! Βοήθαμε να σηκωθώ από εδώ που κατέβηκα! Πρέπει να έχουν βραχεί τα πόδια μου! Τα παπούτσια μου! Καλά. Τι είναι λόγια. Πισάει, κάνει κρύο! Ζήλεψε τώρα, θέλω και εκείνος αιώνια Εγώ νιώτη. ήθελα πρώτος να το κάνω, ρε. Εντάξει, Α, το κάναμε κι αυτό! άμα δεν ζήσεις αιώνια, δεν μπορείς να ξέρεις αν θα έχεις αιώνια νιώτη και ομορφιά. Άρα τώρα μένει να λύσουμε αυτό το πρόβλημα. Μας χαιρετάνε, σου λέει τι κάνουν οι τρελοί. Μπράβο που το κάνατε. Δεν ξέρω τι να πω. Εύχομαι να δουλέψει. Γιατί και ο τερματολόγος μου είναι μακριά. Δεν μπορώ να κάνω καθίσει λίγο μπότοξ. Έχουμε ξεκινήσει και επίσημα το δρόμο της επιστροφής για Εδιμβούργο. Προφανώς θα κάνουμε και άλλες στάσεις, αλλά το μεγάλο ταξίδι ξεκίνησε. Θέλουμε περίπου 5,5 ώρες μέχρι να φτάσουμε στο σπίτι. Συνστάσεις. Συνστάσεις. Δεν θα το πιστέψετε. Στο Βαγγέλη θέλω κάτι να φάω τώρα, μια ζεμποντιρόπιτα, μια σπανακόπιτα, κάτι τέτοιο ρε παιδί μου, ελληνικό. Και βρίσκουμε ένα μαγαζί πάνω στον δρόμο, The Wee Greek Bakery. Και είναι ελληνικό μαγαζί, δουλεύει μέσα Ελληνίδα και πήραμε, δεν έχει κάτι άλλο, είχαν τελειώσει, αλλά πήραμε μανιταρόπιτα να φάμε. Και μας μιλάει και ελληνικά. Μέχρι και εδώ έχει φτάσει, χάρη. Πραγματικά. Το κάνει ωραία. Ναι. Πάρα πολύ ωραία είναι. Σαν σουφλέ είναι. Με μανιτάρια. Άλλη μία στάση λοιπόν, είμαστε στο Πιτ Λόχρη, αγαπημένο, οπότε είμαστε Highlands σχεδόν, περνάμε από εδώ. Και εννοείται iconic παγωτό πίσω μου, εννοείται με γεύση ουίσκι. Και πάμε να μπούμε γιατί ήρθανε πούλμαν τώρα και θα γεμίσει εδώ πέρα, θα έχει ουρά. Επίσης, έχει ένα μαγαζί με fish and chips που είναι πάρα πολύ ωραίο, το McCase,
Οπότε, αν είστε από εδώ κοντά και θέλετε να κάνετε μια στάση, έρχεστε Πιτλόκρη. Είναι πάρα πολύ ωραίο χωριουδάκι Παύλα πόλη. Με πολύ ωραίο fish and chips και πάρα πολύ ωραίο παγωτό με γεύση whisky. Πάμε να πάμε. Το είναι τέλειο. Αυτό το παγωτό είναι το αγαπημένο μου. Αυτό ήταν λοιπόν. Γυρίσαμε σπίτι, επιτέλους, η ώρα είναι 10 και κάτι. Νομίζω 10 και 4 είναι. Ναι. Και περάσαμε πάρα πολύ ωραία. Ήταν ένα τρίμερο γεμάτο οδήγηση, περπάτημα. Καλά, όμορφες εικόνες δεν το συζητώ. Τέλεια τοπία. Τα γενέθλιά σου. Θεωρώ ότι πάνε κόντρα με την Καπαδοκία πέρσι. Νομίζω ότι τα κερδίζουν. Την κερδίζουν η Καπαδοκία. Ναι, εντάξει, ήταν άλλη φάση φέτος, ήταν πάρα πολύ ωραία. Άντε και του χρόνου. Και εύχομαι να σας άρεσε και εσάς το road trip που κάναμε στο Isle of Skye. Και έχω να σας πω κάτι, μιας και ακόμα έχω γενέθλια εδώ που βρίσκομαι. Τώρα που είμαι έτσι πιο σοφή, σε σχέση με πότε? με χθες, επειδή μεγάλωσα. Έχω να σας πω να περνάτε πάντα τέλεια. Είναι ωραίο να έχουμε χαρούμενους ανθρώπους σε αυτή τη ζωή, οπότε προσπαθήστε να κάνετε ό,τι σας κάνει χαρούμενους. Να γελάτε γιατί είναι μεταδοτικό και πολλά ταξίδια. Ευχαριστούμε πολύ που μας είδατε. Φιλάκια. Τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια!